σχετίζονται με την αλληλεία παρευρέθηκαν σε σχετική ημερίδα που διοργανώθηκε στον Πολύγυρο. Συζητήθηκαν τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κλάδος και παράλληλα ο Διευθυντής του Ινστιτούτου Αλλιευτικών Ερευνών Περάμου ενημέρωσε για τα παράκτια αλλιευτικά πεδία της Χαλκιδικής. Έχουμε αρκετά χρόνια που ασχολούμαστε κυρίως με το ανατολικό κομμάτι, τον κόλπο της Ήρσου, μέσα από μια σειρά προγράμματα, αλλά και με το θερμαϊκό γενικότερα. Η Χαλκιδική έχει αλλιευτικά πεδία, παλιά πλουσιότερα, τώρα λιγότερο πλούσια, αλλά εκείνο που είναι θερμαϊκό κατά την άποψή μου είναι ότι έχει πολύ κόσμο ο οποίος παρά την τουριστική ανάπτυξη εξακολουθεί και ασχολείται με την αλλία. Έχει δηλαδή επαγγελματίες, έχει σκάφη πολυδύναμα τα οποία εναλλάσσουν αρκετά αλλιευτικά εργαλεία μέσα στον χρόνο. Και αυτό δείχνει ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον και μια δυναμική. Αλλά σίγουρα όμως έχει φτάσει η στιγμή, εδώ και πολύ καιρό, όχι τώρα βέβαια, να συζητήσουμε για διαχείριση, να δούμε πώς θα τα βγάλουμε πέρα, γιατί έχουμε συμφέρον να κρατήσουμε τους ψαράδες στις δουλειές τους. Και αν δεν πάρουμε μέτρα, πολύ φοβάμαι ότι αυτό δεν θα είναι εύκολο. Αλλιεύουμε παραπάνω από όσο αντέχουν οι θάλασσες. Πώς μπορούμε να το καταπολεμήσουμε? Με το να μειώσουμε την προσπάθεια αλλίας. Η ανταπόκριση είναι η αναμενόμενη όπως όλο τον κόσμο. Άλλες φορές συμμετέχουν και άλλες φορές όχι. Είναι ένα γενικό θέμα, εντάξει, που απασχολεί όλους τους αλλίες. Εντάξει, ο έλεγχος των ιχθυαποθεμάτων, τι μπορεί να γίνει και τι έπαιξε ρόλο σε αυτό. Εντάξει, δεν είναι κάτι πιο έντονο εδώ. Που θα μας απασχολήσει, που απασχολεί δηλαδή το χώρο αυτό, είναι ένα γενικό φαινόμενο. Για τις κατευθύνσεις που πρόκειται να ακολουθήσει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, μίλησε η προϊσταμένη της Διεύθυνσης Αλλιευτικής Πολιτικής του Υπουργείου, Δήμητρα Σαββοπούλου. Δίνεται η δυνατότητα να γίνει ανταλλαγή απόψεων και διάλογος μεταξύ αλλιευτικών φορέων, διαχειριστών της αλλίας και επιστημόνων προς την κατεύθυνση μιας βιώσιμης και αηφόρου αλλίας. Εγώ σήμερα θα αναπτύξω στην ημερίδα το θέμα των νέων κανόνων της κοινή αλλιευτικής πολιτικής, η οποία τέθηκε σε εφαρμογή από 1η Ιανουαρίου του 2014. Σκοπός είναι να ενημερωθούν αλλιείς και περιφερειακές υπηρεσίες για τις νέες καινοτομίες της κοινή αλλιευτικής πολιτικής και για τον τρόπο εφαρμογής τους. Έχει τεθεί σε εφαρμογή από 1η Ιανουαρίου του 2015 η υποχρέωση εκφόρτωσης αλλιευμάτων συγκεκριμένων κατηγοριών. Είναι σταδιακή η εφαρμογή, ξεκινώντας από την 1η Ιανουαρίου του 2015 για κάποια είδη, συνεχίζομαι με την 1η Ιανουαρίου του 2017 για κάποια άλλα είδη και την 1η Ιανουαρίου του 2019 για όλα τα είδη. Είναι ένα πολύ φιλόδοξο σχέδιο, παρέχεται βέβαια η δυνατότητα εφαρμογής παρεκκλήσεων με όρους και προϋποθέσεις. Το επιδιώκουμε, το έχουμε ήδη καταφέρει για το πρώτο στάδιο εφαρμογής που ξεκίνησε από την 1η Ιανουαρίου του 2015. Στην ίδια κατεύθυνση δουλεύουμε για να εξασφαλίσουμε μια παρέκκληση για την επόμενη ομάδα ειδών που μπαίνει σε εφαρμογή υποχρέωση εκφόρτωσης από 1η Ιανουαρίου του 2017. Ο τίτλος της ημερίδας ήταν «Του ψαρά το πιάτο, 10 φορές είναι αδιανό και μια φορά γεμάτο». Όπως είπαν οι διοργανωτές, διάλεξαν έναν τίτλο αντιπροσωπευτικό της κατάστασης που επικρατεί στον κλάδο.